Τα βάζουμε ωραία. Σπάω ένα για να δείτε καλά. Βλέπετε πως είναι. Καταπληκτικό. Και πάμε να το δοκιμάσουμε τώρα. Αχ! Αριστούργημα. Αριστούργημα. Κρατσανιστό. Γεια σας φίλοι μου, είμαστε στο Melody of Taste with Albina, τον Πελοπίδα, το Κοτέτσι, την Λίζα, τη Starlet και τον Οπερατέρ και σας καλωσορίζω πάλι, έρθε η Λίζα, στο κανάλι μου, καλώς ήρθατε. Ελπίζω να είστε όλοι καλά, όλοι περιμένουμε να τελειώσει το σχολείο, πόσο μάλλον εγώ που έχω από κάτω το προαύλιο του σχολείου και κάθε φορά ακούτε τα παιδιά που βγαίνουν στο διάλειμμα, άλλη ιστορία αυτή. Και τι σας έχω σήμερα? Σας έχω σήμερα καταπληκτικά πανακοτηροπιτάκια με φιλοσφολιάτας. Γρήγορα, πολύ νόστιμα, πολύ όμορφα για να το παρουσιάζετε στο τραπέζι σας. Δυστυχώς τρώγεται και αυτό πάρα πολύ γρήγορα. Και για να μην πολυλογούμε, πάμε να ξεκινήσουμε, να σας πω τα υλικά φύγαμε. Για την σημερινή μας συνταγή θα χρειαστούμε 200 γραμμάρια σπανάκι, 200 γραμμάρια φέτα, 4 κρεμμυδάκια ψιλοκομμένα, 1 αυγό, αλάτι, πιπέρι, λίγο σκόρδο και 2 φύλλα σφολιάτας. Αυτά είναι τα υλικά μας. Και πριν ξεκινήσουμε βάζουμε το φούρνο μας στους 200 βαθμούς. Παίρνουμε ένα μπολ ανάμιξης μεγαλύτερο, βάζουμε μέσα όλο το σπανάκι. Το σπανάκι είναι κατεψυγμένο. Για να έχω 200 γραμμάρια σπανάκι που το χρειάζομαι, έχω βγάλει 400 γραμμάρια κατεψυγμένο για να μπορέσω να το ξεπαγώσω και να το στύψω και να το ψιλοκόψω. Αυτό έκανα. Άρα, για 200 γραμμάρια που χρειαζόμαστε, θα βγάλετε 400 γραμμάρια, τα υπόλοιπα είναι υγρά. Μέσα στο σπανάκι βάζω φέτα. Που είναι 200 γραμμάρια. Επίσης, βάζω 4 ψιλοκομμένα φρέσκα κρεμμυδάκια. Σπάω ένα αυγό, το χτυπάω λίγο, για να ομογενοποιηθούν ο κρόκος με ασπράδι. Βάζουμε και αυτό μέσα στο μπολ, μαύρο πιπέρι, λίγο σκόρδο, ανακατεύω και δοκιμάζω και αν θα χρειαστούμε θα προσθέσουμε λίγο αλάτι. Πρώτο δοκιμάζουμε διότι ξέρουμε ότι η φέτα είναι αλμυρή. Ανακατεύουμε καλά. Δοκιμάζω. Θα βάλω, δηλαδή εδώ είναι ένα κουταλάκι, θα βάλω ελάχιστο, ούτε καν το μισό. Ανακατεύω και είναι έτοιμη η γέμισή μας.
βάζουμε στην άκρη. Ετοιμάσαμε μία λαμαρίνα, τη στρώσαμε με αντικολλητικό χαρτί, βάζουμε στην άκρη. Ανοίγουμε το φύλλο μας. Λοιπόν, με έναν πλάστη λίγο ανοίγουμε. Δεν χρειάζεται πολύ. Ωραία. Και μοιράζουμε το μείγμα μας στα δύο. Αυτό είναι το 1,5. Ωραία. Και μοιράζουμε, έχω βάλει γάντια και μοιράζουμε τη γέμισή μας σε όλη την επιφάνεια του φύλλου μας. Ανοίγουμε λίγο γιατί είναι κατεψυγμένο και κατά κάποιο τρόπο είναι κολλημένο. Άρα το ανοίγουμε λιγάκι. Λοιπόν, αφού καλύψαμε με αυτόν τον τρόπο, παίρνουμε και κάνουμε ένα ρολό, όχι πάρα πολύ σφιχτό. Με αυτόν τον τρόπο. Ωραία. Βάζουμε το ανοιχτό μέρος από κάτω. Δεν το κλείνουμε, δεν είναι απαραίτητο. Ισιώνουμε λιγάκι για να έχει παντού το ίδιο πάχος. Και με ένα κοφτερό μαχαίρι κόβουμε στην αρχή στη μέση, εκεί. Βάζουμε μαζί για να έχουμε λοιπόν περίπου ίδιου πάχους. Έχω σημειώσει από 2 εκατοστά το κάθε κομμάτι και κόβω. Λοιπόν, αφού το κόψαμε το κάθε κομμάτι, βάζουμε με αυτό το τρόπο πάνω στο φύλλο μας. Τα κάνουμε λιγάκι πιο στρογγυλά γιατί τα κόβαμε και λίγο άλλαξαν το σχήμα, αλλά όλα φτιάχνονται. Με μία απόσταση. Με το ίδιο τρόπο κάνω και το δεύτερο φύλλο.
Πατάμε ελαφρώς με το πλάστη. Βάζουμε το δεύτερο μισό, μοιράζουμε και αυτό. Αν είναι μεγάλα κομμάτια φέτας, τα σπάμε με τα δάχτυλά μας. Στρίβουμε ρολό και αυτό. Ωραία. Ισιώνουμε, κόβουμε στη μέση. Λοιπόν, και κόβω. Ωραία, τα κόψαμε και το βάζουμε τώρα στη λαμαρίνα και αυτά. Λοιπόν, τα βάλαμε όλα. Και όπως είναι, πατάμε λίγο όμως ελαφρώς. Με τα δάχτυλά μας πάνω στην επιφάνειά τους, να τους απλώσουμε ελαφρώς, όχι πολύ. Και μπαίνουν στο φούρνο. Και όπως είναι, μπαίνει στο μεσαίο ράφι, στο προθερμασμένο στους 200 βαθμούς φούρνο, για 30-35 λεπτά περίπου. Καλή μας επιτυχία! Περάσανε 35 λεπτά και τα βγάζουμε. Δείτε τι αριστούργημα φτιάξαμε πάλι. Όλο αριστούργήματα. Δείτε πόσο όμορφα είναι. Και τώρα θα βάλουμε λίγο στη σχάρα για να κρυώσουν, για να σας δείξω μετά πώς είναι μέσα. Τέλεια. Περιμένουμε λίγο να κρυώσουν και συνεχίζουμε. Κούκλες. Λοιπόν, αφού έχουν κρυώσει λίγο, να τις βάλουμε ωραία. Τα βάζουμε ωραία. Λοιπόν, και σπάω ένα για να δείτε καλά. Βλέπετε πώς είναι. Καταπληκτικό. Και πάμε να το δοκιμάσουμε τώρα.
Λοιπόν, και ελάτε τώρα να το δοκιμάσω. Όψ, αυτό που έχω. Αχ. Αριστούργημα. Αριστούργημα. Κρατσανιστό. Γύρω-γύρω. Και μέσα είναι πολύ μαλακό. Πολύ αφράτο. Μετά θα το φάω. Και πάρα πολύ παρουσιάσιμο. Πολύ όμορφο. Πρωτότυπο, λίγο πρωτότυπο θα έλεγα, για σπανακό τυροπιτάκια. Λοιπόν, εγώ προσωπικά σπάνια βλέπω αυτής της μορφής, έτσι. Είναι μια πάρα πολύ εύκολη λύση, το είδατε κι εσείς, με ελάχιστα υλικά, ελάχιστα, όταν λέμε ελάχιστα, τα είδατε έτσι, σπανάκι θέλουμε, λίγο φέτα, κρεμμυδάκι, ένα αυγό, τίποτα άλλο και φύλλα σφολιάτας. Λοιπόν, πάμε τώρα να πούμε τι θα μπορέσουμε τι θα μπορούσαμε μάλλον να το αποφύγουμε και τι να προσθέσουμε. Καταρχήν είδατε ότι μέσα στο μείγμα, μέσα στη γέμιση, δεν είχα βάλει λάδι. Καθόλου. Δεν χρειαζόταν. Γιατί? Γιατί η σφολιάτα έχει λίπος. Μην το κάνουμε ακόμα πιο βαρύ. Είναι το σπανάκι βαρύ, είναι και το λάδι, είναι και η σφολιάτα. Συνεπώς, κάτι πρέπει από εδώ να βγάλουμε. Τι θα βγάλουμε? Το λάδι. Εφόσον δεν μπορούμε να βγάλουμε τη σφολιάτα γιατί είναι σφολιατάκια, άρα επιπλέον λάδι δεν χρειάζεται. Τώρα, αυτό που θα μπορούσατε να μην βάλετε και να το κάνετε λιγάκι πιο φίνο στη γεύση είναι τα κρεμμυδάκια. Αν και του προσθέτουν μια πολύ ωραία γεύση, το ξέρουμε πάρα πολύ καλά ότι στο σπανάκι πάει πάρα πολύ πράσινο κρεμμυδάκι, χλωρό και άνηθο. Άνηθο δεν βάλαμε. Αν θέλετε βάζετε και άνηθο και υπάρχουν πολλές, δηλαδή μπορείτε να κάνετε πολλές έτσι αλλαγές, δηλαδή αντί για κρεμμυδάκι να μην βάλετε καθόλου κρεμμυδάκι, να βάλετε άνηθο, λοιπόν, ή έτσι όπως το φτιάξα εγώ, ή καθόλου τίποτα, ούτε άνηθο, ούτε κρεμμυδάκι και να το κάνετε με τυρί. Τώρα, αν δεν σας αρέσει η φέτα, που κάποιες κυρίες μου γράφουν ότι δεν τρώω φέτα, δεν μπορώ να μυρίσω φέτα και πρέπει να το καταλαβαίνω πάρα πολύ καλά, γιατί και η γυναίκα του γιού μου, του μεγάλου, δεν μπορεί, της αρέσει, αλλά έχει αλλεργία και δεν πρέπει να το τρώει. Λοιπόν, αυτός είναι άλλος λόγος, ότι μπορούμε να φάμε, δεν μπορούμε να φάμε λόγω υγείας. Αλλά από εκεί και πέρα μπορεί να μην σας αρέσει η γεύση αυτή, έτσι. Εμένα μου αρέσει πάρα πολύ η φέτα και θεωρώ ότι του πάει πολύ, αλλά εάν δεν θέλετε μπορείτε να βάλετε οποιοδήποτε τυρί σας αρέσει, μα οποιοδήποτε, δηλαδή δεν υπάρχει περιορισμός στην επιλογή, έτσι. Λοιπόν, και κασέρι θα του πηγαίνει και γραβιέρα θα του πηγαίνει και κεφαλογραβιέρα, κεφαλοτήρι. Λοιπόν, ακόμα και με ανθότυρο μπορείτε να το φτιάξετε σκέτο, που θα είναι εξίσου πάρα πολύ ωραίο. Μη σας πω ότι με το ανθότυρο, επειδή η υφή και η σύσταση του ανθότυρου είναι λίγο σαν κρέμα, λοιπόν, πιστεύω ότι με το ανθότυρο θα απλώνετε καλύτερα το σπανάκι πάνω στο φύλλο. Οπότε μπορείτε κάλλιστα να το κάνετε και με ανθότυρο. Τώρα, για
Νηστίσιμο δεν το βλέπω, διότι το φύλλο από μόνο του έχει λίπος. Εγώ δεν ξέρω τι λίπος χρησιμοποιούν, γράφουν ότι είναι, σίγουρα δεν χρησιμοποιούν βούτυρο, έτσι. Λοιπόν, αλλά κάποιο λίπος ζωικό είναι. Τώρα, θα μου πείτε, φτιάχνουν να υπάρχουν τόσα φαγητά που φτιάχνουμε την νηστεία, ας πούμε, που είναι νηστίσιμα, θα περιμένουμε να φτιάξουμε εκείνη την εποχή το συγκεκριμένο? Όχι, οπότε δεν το συζητάμε καν. Εξάλλου υπάρχουν πάρα πολλές συνταγές νηστίσιμες με σπανάκι, οπότε δεν θα μας λείψει, που λέει ο λόγος, έτσι. Λοιπόν, μετά, αυτό που ήθελα να σας πω επίσης, ότι θα χρειαστείτε παραπάνω από 25 λεπτά για να το ψήσετε. Καλό είναι στα 25 λεπτά να ανοίγετε το φούρνο σιγά σιγά. Δεν φοβόμαστε ότι θα πέσει, δηλαδή έχει όγκο και θα πέσει αν θα ανοίξουμε το φούρνο. Καλό είναι να μην ανοίγουμε τους φούρνους μας. Γι' αυτό και δίνουμε το χρόνο ψησίματος, έτσι, για να ξέρουμε πού είμαστε περίπου. Αλλά τίποτα δεν είναι απόλυτο. Όλα είναι ενδεικτικά, δηλαδή σε εσάς μπορεί να χρησιμοποιήσετε εσείς 30 λεπτά, σε μένα να είναι 25. Έχει να κάνει και με τάση ρεύματος, σας το έχω πει. Και τώρα επειδή δουλεύουν πάρα πολλά air condition λόγω ζέστης και η τάση του ρεύματος τη χαμηλώνουν για να μην γίνει blackout, είναι επόμενον να το ψήσουμε λιγάκι παραπάνω από 25 λεπτά. Οπότε, γι' αυτό είμαστε στο σπίτι, γι' αυτό είμαστε νοικοκυρές, γι' αυτό είμαστε επιπεραμένες. Θα κοιτάξουμε, θα ανοίξουμε, θα το κοιτάξουμε. Αν βλέπουμε ότι άρχισε να στεγνώνει γύρω-γύρω, δηλαδή να γίνει κρατσανιστό, είναι αρκετό, μην περιμένετε να ψηθεί πάρα πολύ καλά μέσα. Καταρχήν είναι στρώσεις, έτσι, είδατε ότι κάναμε ρολό, που σημαίνει ότι λιγότερο καλά σε σχέση με το απ' έξω, έτσι, και εκτός των άλλων, εφόσον υπάρχει ένα υγρό στοιχείο στην γέμισή μας, όπως είναι το υγρό από σπανάκι, παρόλα που το στύψαμε, δεν πάβει να είναι ένα, ας πούμε, νοπό υλικό, συν το αυγό, συν η φέτα. Λοιπόν, που σημαίνει ότι δίνουν το υγρό τους στα εσωτερικά στο πιτάκι, που σημαίνει ότι θα είναι μεν ψημένα. Πώς είναι τα φύλλα όταν κάνουμε τις πίτες τις σπιτικές? Κάποιες νοικοκυρές κάνουν πάνω φύλλο, κάτω φύλλο και κάποιες όμως κάνουν και ενδιάμεσα φύλλα. Δηλαδή, κάτω φύλλο γέμιση, μία στρώση ζυμάρι, μετά γέμιση, μία στρώση ζυμάρι και μετά το πάνω φύλλο, έτσι. Λοιπόν, αυτά τα ζυμάρια που είναι μέσα στη πίτα δεν ψήνονται, βράζουν σαν ζυμαρικό. Έτσι, και γίνονται λίγο al dente, δεν είναι ομά εντελώς, γιατί η θερμοκρασία που ψήνουμε τις πίτες μας είναι 200-220 βαθμούς, που σημαίνει ότι, και ψήνουμε πολλή ώρα, ψήνουμε περίπου μία ώρα που σημαίνει ότι βράζει αυτό μέσα και δεν υπάρχει φόβος ότι θα μείνει ομό, ωστόσο δεν είναι κρατσανιστό όπως από πάνω και από κάτω φύλλο. Με το ίδιο σκεπτικό να μην περιμένετε και εδώ να είναι το φύλλο που είναι μέσα κρατσανιστό σαν το έξω και μην το θεωρήσετε ομό. Έτσι δεν είναι? Λοιπόν, τελείωσα. Άλλωστε, βλέπετε πώς τις βάλαμε. Τις βάλαμε έτσι, δηλαδή τις κόψαμε 2 εκατοστά και τις βάλαμε πλαγιαστά, να το πω έτσι, όχι όρθια, και έχει πάρει και από κάτω θερμοκρασία και από πάνω, οπότε αποκλείεται να είναι ομό μετά από 25 λεπτά, 30. Λοιπόν, αυτό όσον αφορά το ψήσιμο. Τώρα, για το τυρί είπαμε, για τη γέμιση ότι δεν θα το αλλάζαμε ιδιαίτερα. Από εκεί και πέρα ποια εναλλακτική άλλη μπορεί να είναι? Okay. Λοιπόν, θα μπορούσατε να το κάνετε και με άλλα χόρτα.
Έτσι, τώρα που έρχονται το καλοκαίρι που έχουμε μπόλικα χόρτα όπως είναι ας πούμε βλήτα, πέρσι σας είχα φτιάξει, σας είχα δείξει μια πάρα πολύ ωραία πίτα χωρίς φύλλο με βλήτα. Καταπληκτική, καταπληκτική. Λοιπόν, άκρος υγιεινή, χωρίς λάδια, χωρίς περιτά λίπη και υλικά. Καταπληκτική, ψάξτε την στο κανάλι. Πίτα χωρίς φύλλο με βλήτα, νομίζω έτσι λέγεται. Λοιπόν, οπότε μπορούσατε να το φτιάξετε με βλήτα. Λοιπόν, επίσης θα μπορούσατε να το φτιάξετε, πιστεύω, σας δίνω μία ιδέα. Λοιπόν, βέβαια λίγο μπελαλίδικο θα είναι με αμπελοφάσουλα. Καλά. Εκεί θα είναι, τι να σας πω, επίσης μπορείτε να το φτιάξετε με κολοκυθάκι, γιατί όχι. Δηλαδή το κολοκυθάκι έτσι όπως σας έδειξα στο προηγούμενο βίντεο κολοκυθοκεφτέδες φούρνου. Λοιπόν, τρίβουμε, στίβουμε, συνδέουμε με τα άλλα υλικά, όποια θέλουμε, τυρί και τα λοιπά, και το απλώνουμε έτσι σπαρτά πάνω στο φύλλο και ρολάρουμε και super wow γίνεται. Λοιπόν, τι άλλο, ναι, ότι δεν έχω να προσθέσω κάτι παραπάνω. Τώρα, αν σας αρέσει η γεύση του λαδιού στη πίτα, βάλτε λίγο, ξέρω εγώ, ένα κουτάλι της σούπας στη γέμιση, να το ανακατέψετε για να έχετε μια ιδέα, ας πούμε, του ελαιόλαδου. Εφόσον είμαστε στην Ελλάδα, να χρησιμοποιούμε, είναι φάρμακο τέλος πάντων. Λοιπόν, τελειώσαμε με την ανάλυση του συγκεκριμένου και θέλω να πω εγώ για το προηγούμενο βίντεο, επειδή είχα ένα σχόλιο από μία κυρία λοιπόν, που μου είπε το εξής, ότι επειδή είπα εγώ στο βίντεο ότι να μην βάλουμε μαϊντανό μέσα στη κολοκυθοκεφτεδάκια, γιατί δηλαδή δεν προσθέτει τίποτα στο συγκεκριμένο, έτσι, λοιπόν, και κατά κάποιο τρόπο μάλλον δεν έγινα πιο κατανοητή από την άποψη ότι εννοούσα κολοκυθοκεφτεδάκια. Εννοείται ότι ο μαϊντανός είναι πολύ ευεργετικός για το οργανισμό. Εμένα καταρχήν είναι το πρώτο φάρμακο για τα νεφρά, πρώτο φάρμακο για, πώς το λένε, κατακράτηση υγρών. Τώρα τι να λέμε, μαϊντανός είναι μαϊντανός, δεν το συζητώ. Λοιπόν, με πολλές ιδιότητες, πολλά μέταλλα, πολλά ιχνοστοιχεία, βιταμίνες και ούτω καθεξής. Ένα από τα ζαρζαβατικά αρωματικά χόρτα, τα οποία πρέπει να το έχουμε οπωσδήποτε στο μενού μας. Αυτό που θα ήθελα να επισημάνω, ότι συγκριτικά με άλλα χόρτα τέτοιου είδους, όπως είναι μαϊντανός, όπως είναι άνηθος, δυόσμος, θυμάρι, ξέρω εγώ, φασκόμηλο, όλα αυτά που τα ζαρζαβατικά, ρίγανη και ούτω καθεξής, λοιπόν, που με βρασμό ή με κατεργασία θερμαντική, δηλαδή όταν ζεσταίνεται χάνουν κάποιες ουσίες, χάνουν κάποιες βιταμίνες. Ο μαϊντανός επίσης είναι σε αυτή την κατηγορία, με τη διαφορά ότι χάνει λιγότερα ιχνοστοιχεία, λιγότερες ιδιότητες χάνει, έτσι, ωστόσο χάνει. Οτιδήποτε θερμαίνεται, δηλαδή όταν λέμε το αφέψιμο, ας πούμε, να το φτιάξουμε αφέψιμα, από οποιοδήποτε αρωματικό χόρτο, μυρωδικά, ξέρουμε πώς φτιάχνουμε, δηλαδή βράζουμε το νερό, βάζουμε τα μυρωδικά μας μέσα σε ένα τσαγερό, ένα μπρίκι, οπουδήποτε, και δεν του ρίχνουμε αμέσως το νερό, το ζεστό, έτσι, ούτε το βράζουμε, δηλαδή πρέπει να το βράσετε το νερό, να κοχλάζει κανονικά, να είναι στους βαθμούς που κοχλάζει, μετά θα το αφήσουμε για 5 λεπτά να ησυχάσει και μετά ρίχνουμε νερό πάνω στα χόρτα μας, είτε είναι φρέσκα είτε είναι ξερά, έχουμε αποξηράνει αυτά, έτσι. Και αφού
έχουμε βάλει ζεστό νερό, το καπακώνουμε και το αφήνουμε ανάλογα με αυτά που λένε οι γιατροί. Ας πούμε, κάποια θέλουν μία νύχτα, κάποια θέλουν, πώς το λένε, κάποιες ώρες, κάποιους λένε 1/4 και ούτω καθεξής. Λοιπόν, αυτό ήθελα να πω, ότι εννοείται ότι το μαϊντανό πρέπει να έχουμε οπωσδήποτε στην διατροφή μας, εννοείται επιβάλλεται. Λοιπόν, τώρα από εκεί και πέρα, αν θα υποστεί πολύ δυνατή θερμική επεξεργασία, χάνει τις ιδιότητες, όχι όλες, αλλά τις χάνει. Καλό να είναι, ακόμα και στη σούπα όταν βάζουμε κάπου κτλ. Καλό είναι να το κόψουμε φρέσκο και να το πασπαλίσουμε από πάνω από το φαγητό. Δηλαδή προς το τέλος, να μην το βράζουμε. Λοιπόν, αυτά ήθελα να σας πω. Πιστεύω ότι κάνουμε πάρα πολύ καλή ανάλυση και φτιάξαμε πανεύκολα σπανακοτηροπιτάκια. Όπως θέλετε πείτε τα, ξέρω εγώ, σαλιγαράκια, γιατί ρολάκια, δεν έχει σημασία. Σημασία έχει ότι είναι πάρα πολύ νόστιμα, οικονομικά, αρκετά οικονομικά, δηλαδή το μόνο υλικό που κοστίζει εδώ, πραγματικά κοστίζει συγκριτικά πάντα, είναι τα φύλλα σφολιάτας. Όλα τα υπόλοιπα μπορείτε να έχετε 1 κιλό σπανάκι μέσα στην κατάψυξή σας, να βγάλετε 400 γραμμάρια, λοιπόν, και από τα 400 γραμμάρια τα 200 είναι νερό, τα 200 είναι το σπανάκι, να φτιάξετε 2 φύλλα τέτοια και αυτή την ποσότητα που μπορείτε να το προσφέρετε παντού. Λοιπόν, εδώ τελειώνω. Ευχαριστώ που φτάσατε μέχρι το τέλος και ακούσατε όλη την ανάλυση. Ελπίζω να σας άρεσε. Αν είστε επισκέπτες και έχετε φτάσει εδώ, λοιπόν αποφασίστε αν θα κάνετε εγγραφή και εννοείται ότι περιμένω σχόλια, περιμένω εγγραφές, να προωθείτε το βίντεο και κυρίως περιμένω να το φτιάξετε και να μου πείτε την άποψή σας. Λοιπόν, σας αποχαιρετώ. Ήμασταν στο Melody of Taste του Albina, Πελοπίδα, Κοτέτσι, ο Περατέρ και η Λίζα, η οποία, έλα, ανέβα. Μπράβο, καλό κορίτσι. Και η Λίζα, σας είπα, όχι, μετά θα σου δώσω. Λοιπόν, και σας αποχαιρετάμε, σας στέλνουμε την αγάπη μας, φιλάκια πολλά, γεια σας.